Μάθημα 1. Σαφής επικοινωνία. Σύμφωνο. Ας είμαστε ξεκάθαροι και ας συμπεριλάβουμε συγκεκριμένες ημερομηνίες για καλύτερη σαφήνεια. Οριστικά. Βοηθά τον καθένα να ξέρει τι να περιμένει. Ναι. Τα σαφή χρονοδιαγράμματα μπορούν να αποτρέψουν παρεξηγήσεις. Ακριβώς. Επίσης, διευκολύνει την παρακολούθηση της προόδου. Πρέπει να ορίσουμε προθεσμίες για κάθε φάση του έργου. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Μας κρατάει υπόλογους και συγκεντρωμένους. Ας συντάξουμε μαζί ένα χρονοδιάγραμμα και ας το παρουσιάσουμε την επόμενη εβδομάδα. Καλό ακούγεται. Θα φροντίσω να συμπεριλάβω όλες τις απαραίτητες λεπτομέρειες. Είμαι βέβαιος ότι αυτό θα βελτιώσει σημαντικά τη ροή εργασίας μας. Μάθημα 2. Φιλοσοφία ηγεσίας. Είναι σημαντικό να μιλάτε σε ανθρώπους πριν σας μιλήσουν. Συμφωνώ απόλυτα. Δίνει θετικό τόνο στην επικοινωνία. Ο Γόλταν πίστευε επίσης ότι οι καλές συμφωνίες από τους προμηθευτές πρέπει να μεταβιβάζονται στους πελάτες. Αυτή είναι μια μεγάλη φιλοσοφία. Χτίζει εμπιστοσύνη και πίστη. Απολύτως. Η διαφάνεια στις επιχειρηματικές πρακτικές είναι απαραίτητη. Δημιουργεί μια κατάσταση win-win και για τα δύο εμπλεκόμενα μέρη. Πώς πιστεύετε ότι μπορούμε να το εφαρμόσουμε αυτό στη δουλειά μας? Θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε διασφαλίζοντας ότι όλοι αισθάνονται ότι ακούγονται στις συναντήσεις. Φοβερή ιδέα. Η ενθάρρυνση του ανοιχτού διαλόγου θα ενισχύσει ένα καλύτερο ομαδικό περιβάλλον. Μάθημα 3. Ευσεβή σκέψη. Δεν θα ήθελα να σπαταλήσω αυτές τις ευχές αν τις είχα. Ξέρω τι εννοείς. Οι ευχές είναι πολύτιμες και πρέπει να χρησιμοποιούνται με σύνεση. Ακριβώς. Δεν νομίζω ότι θα ήθελε εκατομμύρια δολάρια μόνο για χάρη του. Το ίδιο και εδώ. Έχει να κάνει περισσότερο με την απόλαυση της ζωής και των εμπειριών. Ναι. Αν είχα μια επιθυμία, μάλλον θα ευχόμουν καλή υγεία και ευτυχία. Αυτή είναι μια υπέροχη ευχή. Αυτή είναι η αληθινή θησαυρή στη ζωή. Συμφωνώ. Τα υλικά πράγματα δεν φέρνουν διαρκή χαρά. Ας επικεντρωθούμε στη δημιουργία αναμνήσεων με νόημα. Αυτό ακούγεται τέλειο. Οι εμπειρίες είναι αυτές που πραγματικά εμπλουτίζουν τη ζωή μας. Μάθημα 4. Καινοτομίες στην κουζίνα. Φανταστείτε αν το δείπνο ή ένα παγωτό θα μπορούσε απλώς να βγει από μια μηχανή. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Η ευκολία στα καλύτερά της. Δικαίωμα, και θα εξοικονομούσε τόσο πολύ χρόνο στην κουζίνα. Απολύτως. Επιπλέον, θα ήταν διασκεδαστικό να υπάρχει ένας ρομποτικός βοηθός. Σίγουρα θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω ένα ρομπότ για να μου καθαρίσει το σπίτι. Και εγώ. Το καθάρισμα μπορεί να είναι μια τέτοια αγκαρία. Μακάρι να μπορούσε η τεχνολογία να αναλάβει αυτές τις εγκόσμιες εργασίες. Ακριβώς. Θα μπορούσαμε να περάσουμε περισσότερο χρόνο απολαμβάνοντας τη ζωή. Ας κάνουμε μεγάλα όνειρα και ας ελπίσουμε ότι οι μελλοντικές καινοτομίες θα το κάνουν πραγματικότητα. Μάθημα 5. Ευελιξία ηγεσίας. Συμπερασματικά, μια ευέλικτη προσέγγιση στην ηγεσία είναι απαραίτητη. Συμφωνώ απόλυτα. Η προσαρμογή στις μεταβαλλόμενες συνθήκες είναι το κλειδί. Ναι. Επιτρέπει στους ηγέτες να ανταποκρίνονται αποτελεσματικά στις προκλήσεις.
Ακριβώς. Μια άκαμπτη προσέγγιση μπορεί να οδηγήσει σε χαμένες ευκαιρίες. Πώς πιστεύετε ότι μπορούμε να καλλιεργήσουμε ευελιξία στην ομάδα μας? Θα μπορούσαμε να ενθαρρύνουμε ανοιχτόμυαλες συζητήσεις και συνεδρίες καταιγισμού ιδεών. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ενισχύει τη δημιουργικότητα και τη καινοτομία. Ναι. Επιπλέον, δίνει τη δυνατότητα σε όλους να συνεισφέρουν τις ιδέες τους. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εφαρμόσω αυτές τις στρατηγικές για μια πιο δυναμική ομάδα. Μάθημα 6. Συνάντηση νέων συναδέλφων. Είναι υπέροχο να το ακούς. Έχεις γνωρίσει όλους στη νέα δουλειά? Όχι ακόμα, αλλά έχω ήδη γνωρίσει μερικούς συναδέλφους και μου φαίνονται φιλικοί. Αυτό είναι μια καλή αρχή. Η οικοδόμηση σχέσεων είναι σημαντική σε ένα νέο περιβάλλον. Ναι. Μου αρέσει να γνωρίζω ανθρώπους και να μαθαίνω για τους ρόλους τους. Απολύτως. Βοηθά στη δημιουργία μιας υποστηρικτικής εργασιακής ατμόσφαιρας. Ανυπομονώ να συναντήσω όλους τους άλλους και να νιώσω πιο κατασταλαγμένος. Αν θέλετε, μπορούμε να οργανώσουμε ένα μικρό γεύμα για να γνωρίσουμε την ομάδα. Ακούγεται υπέροχη ιδέα. Θα ήταν ένας πολύ καλός τρόπος να δεθείτε. Ας το προγραμματίσουμε για την επόμενη εβδομάδα. Νομίζω ότι όλοι θα το απολαύσουν. Μάθημα 7. Επιχειρηματικές διαδικασίες. Οι δραστηριότητες που σχετίζονται με τη δημιουργία και την πώληση ενός προϊόντος ή μιας υπηρεσίας είναι συναρπαστικές. Απολύτως. Απαιτεί πολύ προγραμματισμό και συντονισμό. Πιστεύω ότι το μάρκετινγκ, τα οικονομικά και οι λειτουργίες είναι ζωτικής σημασίας για την επιτυχία. Συμφωνώ. Κάθε περιοχή παίζει σημαντικό ρόλο στη συνολική διαδικασία. Ναι. Η αποτελεσματική επικοινωνία μεταξύ αυτών των περιοχών είναι επίσης απαραίτητη. Πώς μπορούμε να εξασφαλίσουμε την ομαλή συνεργασία μεταξύ τους? Οι τακτικές συναντήσεις και οι ενημερώσεις θα μπορούσαν να κρατούν όλους ενήμερους και ευθυγραμμισμένους. Φοβερή ιδέα. Είμαι πρόθυμος να δω πώς μπορούμε να το εφαρμόσουμε. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να βελτιώσουμε την επικοινωνία μας. Μάθημα 8. Μέσα μαζικής μεταφοράς. Μεγάλος. Πόσο συχνά κυκλοφορούν τα λεωφορεία σε αυτή την περιοχή? Συνήθως τρέχουν κάθε 15 λεπτά τις ώρες αιχμής. Αυτό είναι βολικό. Κάνει τη μετακίνηση πολύ πιο εύκολη. Απολύτως. Μου αρέσει που δεν χρειάζεται να περιμένω πολύ για ένα λεωφορείο. Ναι. Είναι ιδανικό για αυθόρμητες εκδρομές στην πόλη. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι πιο φιλικό προς το περιβάλλον από την οδήγηση παντού. Συμφωνώ. Οι δημόσιες συγκοινωνίες μπορούν πραγματικά να συμβάλλουν στη μείωση της κυκλοφοριακής συμφόρησης. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να εξερευνήσουμε την πόλη χρησιμοποιώντας το σύστημα λεωφορείων. Ακούγεται σαν μια διασκεδαστική περιπέτεια. Δεν μπορώ να περιμένω. Μάθημα 9. Γεωγραφία του Σικάγου. Το Σικάγο έχει αντλήσει πολλά ωφέλη από τη γεωγραφία του, δεν νομίζετε? Απολύτως. Η κεντρική τοποθεσία της πόλης την έχει καταστήσει κόμβο για το εμπόριο και τα ταξίδια. Ακριβώς. Είναι τόσο καλά συνδεδεμένο με αυτοκινητόδρομους και σιδηρόδρομους. Ναι. Αυτό διευκολύνει τις επιχειρήσεις να ευδοκιμήσουν και τους ανθρώπους να μετακινούνται. Επιπλέον, το ότι βρίσκεται δίπλα στη λίμνη Μίσιγκαν προσθέτει στην απήχησή του ως πολυλιμάνι. Οριστικά.
Η λίμνη όχι μόνο προσφέρει ομορφιά, αλλά υποστηρίζει και την ναυτιλία. Είναι συναρπαστικό πως η γεωγραφία επηρεάζει την οικονομία και τον πολιτισμό της πόλης. Ναι. Μου αρέσει το πως η πόλη έχει συνδυάσει τα φυσικά της χαρακτηριστικά με την αστική ζωή. Ας εξερευνήσουμε μαζί το Σικάγο. Έχει τόσα πολλά να δεις. Μάθημα 10. Προετοιμασία για την περιπέτεια. Έξυπνη κίνηση. Τι αγοράσατε για το ταξίδι μας? Πήραμε νερό, κονσέρβες και μερικά σνακ για ενέργεια. Αυτό ακούγεται τέλειο. Είναι απαραίτητο να παραμείνετε ενυδατωμένοι και τροφοδοτημένοι. Απολύτως. Συσκεύασα και μερικές προμήθειες πρώτων βοηθειών, για κάθε ενδεχόμενο. Μεγάλη σκέψη. Είναι πάντα καλύτερο να είσαι προετοιμασμένος για οτιδήποτε. Ναι. Θυμάμαι την τελευταία φορά που πήγαμε για κάμπινγκ. Ήμασταν λίγο ανεπαρκώς προετοιμασμένοι. Ακριβώς. Αυτή τη φορά, θέλω να βεβαιωθώ ότι έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε. Και θα κάνει την περιπέτεια πολύ πιο ευχάριστη χωρίς καμία ανησυχία. Δεν μπορώ να περιμένω. Αυτό θα είναι μια εκπληκτική εμπειρία. Μάθημα 11. Επιλογές μουσικών οργάνων. Θα προτιμούσατε ένα σαξόφωνο ή ίσως ένα έγχορδο όργανο όπως βιολί ή τσέλο? Νομίζω ότι θα έγερνα περισσότερο προς το βιολί. Έχει τόσο όμορφο ήχο. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Το βιολί μπορεί να μεταφέρει πολλά συναισθήματα στη μουσική. Απολύτως. Εκτιμώ όμως και τον πλούτο του βιολοντσέλου. Ναι. Κάθε όργανο έχει τη δική του μοναδική γοητεία και χαρακτήρα. Έχετε παίξει ποτέ κάποιο από αυτά τα όργανα στο παρελθόν? Δοκίμασα μια φορά την κιθάρα, αλλά πάντα ήμουν περίεργος για το σαξόφωνο. Αυτό θα ήταν διασκεδαστικό. Το σαξόφωνο έχει έναν τόσο ζωντανό ήχο στη μουσική jazz. Ας βρούμε ένα μάθημα τοπικής μουσικής και ας το δοκιμάσουμε. Μάθημα 12. Σαφήνεια στο προγραμματισμό. Σύμφωνο. Ας είμαστε ξεκάθαροι και ας συμπεριλάβουμε συγκεκριμένες ημερομηνίες για καλύτερη σαφήνεια. Οριστικά. Βοηθά όλους να παραμείνουν στην ίδια σελίδα. Ναι. Τα σαφή χρονοδιαγράμματα μπορούν να αποτρέψουν παρεξηγήσεις. Ακριβώς. Θα πρέπει επίσης να ορίσουμε υπενθυμίσεις για σημαντικές προθεσμίες. Καλή ιδέα. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να παρακολουθούμε εύκολα την πρόοδό μας. Και θα μας επιτρέψει να γιορτάσουμε μικρά επιτεύγματα στην πορεία. Ναι. Ας γράψουμε τους στόχους μας και τις αντίστοιχες ημερομηνίες. Ακούγεται υπέροχο. Ανυπομονώ να δω τα σχέδια μας να ξεδιπλώνονται. Κι εγώ. Αυτή η δομημένη προσέγγιση θα μας οδηγήσει στην επιτυχία. Μάθημα 13. Ζητώντας μια κλίση αφύπνισης. Με συγχωρείτε, θα μπορούσα να ζητήσω μια κλίση αφύπνισης για αύριο το πρωί? Φυσικά. Τι ώρα θα θέλατε η κλίση? Πρέπει να είμαι ξύπνιος μέχρι τις 7 το πρωί, οπότε μια κλίση εκείνη την ώρα θα ήταν τέλεια. Κατάλαβα. Θα φροντίσω να σας το ορίσω. Σας ευχαριστώ. Το εκτιμώ. Δεν θέλω να κοιμηθώ υπερβολικά. Κανένα πρόβλημα. Είναι σημαντικό να ξεκινάτε την ημέρα στην ώρα σας. Ναι. Έχω ένα φορτωμένο πρόγραμμα μπροστά μου, οπότε πρέπει να είμαι σε γρήγορση.
Καταλαβαίνω. Έχετε κάποια σχέδια για την ημέρα? Ναι, έχω μια συνάντηση και μετά κάποια ραντεβού για να παρευρεθώ. Μάθημα 14. Πολιτιστικές διαφορές. Οι Ιάπωνες είναι γνωστοί για την ευγένεια και την ακρίβεια τους. Απολύτως. Αυτά τα πολιτιστικά γνωρίσματα είναι αξιοθαύμαστα και αντικατοπτρίζουν τις αξίες τους. Ναι. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πως διαφορετικοί πολιτισμοί δίνουν προτεραιότητα σε διάφορες συμπεριφορές. Οριστικά. Ποιες άλλες διαφορές έχετε παρατηρήσει? Λοιπόν, έχω δει ότι πολλοί πολιτισμοί έχουν μοναδικούς τρόπους να χαιρετούν ο ένας τον άλλον. Αυτό είναι αλήθεια. Δείχνει πως τα έθιμα μπορεί να διαφέρουν πολύ σε όλο τον κόσμο. Ναι. Είναι συναρπαστικό να μαθαίνεις για αυτές τις διαφορές και να τις αγκαλιάζεις. Συμφωνώ. Η κατανόηση των πολιτισμικών αποχρώσεων μπορεί να βελτιώσει τις αλληλεπιδράσεις μας. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε αυτά τα θέματα. Είναι τόσο εμπλουτιστικά. Μάθημα 15. Σημασία της ασφάλειας. Διαδραματίζουν καθοριστικό ρόλο στο να διατηρούνται όλοι ασφαλείς, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Τα μέτρα ασφαλείας είναι απαραίτητα σε κάθε κοινότητα. Ναι. Είτε πρόκειται για υπηρεσίες επιβολής του νόμου είτε για υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης, είναι ζωτικής σημασίας. Ακριβώς. Είναι καθησυχαστικό να γνωρίζουμε ότι υπάρχουν συστήματα για την προστασία μας. Νομίζω ότι η ευαισθητοποίηση και η εκπαίδευση για την ασφάλεια είναι εξίσου σημαντικές. Οριστικά. Όσο πιο ενημερωμένοι είναι οι άνθρωποι, τόσο πιο ασφαλής γίνεται η κοινότητα. Ας συζητήσουμε τρόπους με τους οποίους μπορούμε να προωθήσουμε την ευαισθητοποίηση για την ασφάλεια στη γειτονιά μας. Φοβερή ιδέα. Θα μπορούσαμε να οργανώσουμε εργαστήρια ή συναντήσεις κοινότητας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα σκεφτώ μερικά εφικτά σχέδια. Μάθημα 16. Κυπουρικό πάθος. Γεια σου. Ασχολείσαι και με την κυπουρική? Ναι, το λατρεύω απόλυτα. Είναι τόσο θεραπευτικό και ικανοποιητικό. Συμφωνώ. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να παρακολουθείς τα φυτά να μεγαλώνουν. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση. Τι απολαμβάνεις περισσότερο να μεγαλώνεις? Μου αρέσει να καλλιεργώ λουλούδια. Προσθέτουν τέτοια ομορφιά στον κήπο μου. Αυτό είναι υπέροχο. Έχετε κάποιο αγαπημένο λουλούδι? Είμαι μεγάλος θαυμαστής των ηλίανθων. Πάντα μου φωτίζουν τη μέρα. Τα ηλιοτρόπια είναι όμορφα. Μου αρέσει επίσης να καλλιεργώ λαχανικά. Μάθημα 17. Διαπραγμάτευση τιμών. Θα μπορούσαμε να αρκεστούμε σε χαμηλότερη τιμή σε αυτό το προϊόν. Νομίζω ότι θα μπορούσαμε να σκεφτούμε μια μικρή έκπτωση. Αυτό θα το έκανε πιο προσιτό για όλους τους εμπλεκόμενους. Ναι. Είναι πάντα καλό να διαπραγματευόμαστε για μια δίκαιη συμφωνία. Ακριβώς. Ας δούμε αν μπορούμε να βρούμε μια win-win λύση. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να διατηρείτε καλές σχέσεις ενώ συζητάτε τις τιμές. Απολύτως. Λίγη ευελιξία μπορεί να βοηθήσει πολύ στην επιχείρηση. Ας προσεγγίσουμε τον πολιτή με την πρότασή μας και ας δούμε τι θα συμβεί. Φοβερή ιδέα. Είμαι αισιόδοξος για αυτή τη διαπραγμάτευση. Μάθημα 18. Το αμερικανικό όνειρο.
Το αμερικανικό όνειρο είναι ζωντανό για όλα τα παιδιά της με την υπόσχεση ενός πιο ευημερούντος μέλλοντος. Ναι. Είναι μια ισχυρή ιδέα που εμπνέει πολλούς ανθρώπους. Απολύτως. Η ιδέα της ευκαιρίας και της επιτυχίας είναι πολύ ελκυστική. Είναι πραγματικά. Αλλά πώς πιστεύετε ότι γίνεται αντιληπτό σε διαφορετικές κοινότητες? Πιστεύω ότι ποικίλει. Κάποιοι το βλέπουν ως εφικτό, ενώ άλλοι το βρίσκουν πρόκληση. Αυτό είναι αλήθεια. Παράγοντες όπως η κοινωνικο-οικονομική κατάσταση μπορούν να παίξουν μεγάλο ρόλο. Ναι. Είναι σημαντικό να αντιμετωπίσουμε αυτές τις ανισότητες για να κάνουμε το όνειρο προσβάσιμο σε όλους. Συμφωνώ. Ας συζητήσουμε τρόπους με τους οποίους μπορούμε να υποστηρίξουμε την κοινότητά μας στην επίτευξη των ονείρων της. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Μαζί, μπορούμε να έχουμε θετικό αντίκτυπο. Μάθημα 19. Σχέδια ταξιδιού. Ναι. Σταυρωμένα δάχτυλα για ηλιόλου στο ουρανό και καθαρό καιρό στα επερχόμενα ταξίδια μας. Απολύτως. Ο καλός καιρός κάνει τα ταξίδια πολύ πιο ευχάριστα. Δικαίωμα. Θυμάμαι ένα ταξίδι που έβρεχε όλη την ώρα. Ήταν σκληρό. Όχι. Αυτό μπορεί πραγματικά να βάλει εμπόδιο στα σχέδια. Ναι. Ας ελπίσουμε για καθαρούς ουρανούς αυτή τη φορά. Οριστικά. Ποια είναι τα κορυφαία μέρη που θέλετε να επισκεφτείτε? Ανυπομονώ να εξερευνήσω τα βουνά. Η θέα κόβει την ανάσα. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Ανυπομονώ να βγάλω φωτογραφίες από το τοπίο. Και εγώ. Ας σχεδιάσουμε το δρομολόγιό μας για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το ταξίδι μας. Μάθημα 20. Το αόρατο κόστος. Ξέρετε, είναι ενδιαφέρον πώς οι καλλιτέχνες δίνουν τα τραγούδια τους χωρίς να συνειδητοποιούν τις οικονομικές επιπτώσεις. Σίγουρα, πολλοί δεν καταλαβαίνουν ότι τα δικαιώματα δημοσίευσης μπορεί να σημαίνουν πολλά χρήματα. Ακριβώς. Φανταστείτε να ρίχνετε την καρδιά σας στη μουσική και μετά να βλέπετε ελάχιστα έως καθόλου κέρδη από αυτήν. Πρέπει να είναι απογοητευτικό. Συχνά νομίζουν ότι απλώς μοιράζονται την τέχνη τους. Ναι, και σε πολλές περιπτώσεις, καταλήγουν να παραχωρούν όλα τους τα δικαιώματα στους εκδότες. Αυτό ακούγεται πολύ επικίνδυνο. Πώς μπορούν να προστατεύσουν τον εαυτό τους? Λοιπόν, θα μπορούσαν να διαπραγματεύονται συμβόλαια πιο προσεκτικά πριν υπογράψουν οτιδήποτε. Αυτό είναι κρίσιμο. Θα πρέπει επίσης να αναζητήσουν νομική συμβουλή εάν δεν είναι σίγουροι. Σίγουρα, όλα έχουν να κάνουν με την κατανόηση της επιχειρηματικής πλευράς της μουσικής βιομηχανίας. Μάθημα 21. Ένα άλμα πίστης. Παρατηρήσατε ποτέ αυτά τα πουλιά να πετούν το ένα προς το άλλο? Ναι, είναι κάπως τρομακτικό να το βλέπεις γιατί φοβόμουν ότι μπορεί να συγκρουστούν. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό πως εμπιστεύονται το ενστικτό τους. Είναι πραγματικά. Πρέπει να έχουν επίγνωση του περιβάλλοντος τους ανά πάσα στιγμή. Ακριβώς όπως εμείς στη ζωή, σωστά, παίρνουμε ρίσκα ακόμα και όταν μας φαίνεται τρομακτικό. Αληθείς. Μερικές φορές αυτοί οι κίνδυνοι οδηγούν σε όμορφα αποτελέσματα. Όπως και οι σχέσεις, μερικές φορές πρέπει να πηδήξεις πριν μπορέσεις να δεις που προσγειώνεσαι. Απολύτως. Το παν είναι να έχεις πίστη στη διαδικασία. Και ο ένας τον άλλο, πράγμα που το κάνει ακόμα πιο ανταποδοτικό.
Μάθημα 22. Πολύχρωμες επιλογές. Έχετε παρατηρήσει πως ορισμένα υλικά είναι φτιαγμένα για να διαρκούν? Ναι, είναι κατασκευασμένα από ανθεκτικά υλικά. Κάνει μεγάλη διαφορά στην ποιότητα. Βγαίνουν και σε διαφορετικά χρώματα. Το κάνουν. Είναι τόσο διασκεδαστικό να διαλέγεις ένα χρώμα που ταιριάζει στο στυλ σου. Μου αρέσει αυτό. Είναι σαν να εκφράζεις την προσωπικότητά σου μέσα από τις επιλογές σου. Ακριβώς. Επιπλέον, η ύπαρξη επιλογών κάνει τις αγορές πιο ευχάριστες. Δικαίωμα. Και είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να φωτίσετε έναν χώρο ή ένα ντύσιμο. Στα σίγουρα. Ένα pop χρώμα μπορεί πραγματικά να αλλάξει τη διάθεση. Είναι εκπληκτικό πως κάτι τόσο απλό όπως το χρώμα μπορεί να έχει τέτοιο αντίκτυπο. Μάθημα 23. Επίλυση προβλημάτων από κοινού. Δεν με πειράζει να βοηθήσω σε εργασίες, αλλά υπάρχουν ορισμένα προβλήματα που πρέπει να λυθούν. Τι είδους προβλήματα σκέφτεστε? Λοιπόν, ζητήματα που περιλαμβάνουν πρόσθεση και αφαίρεση μπορεί να είναι δύσκολα μερικές φορές. Ω ναι, ειδικά όταν πρόκειται για τον προϋπολογισμό. Ακριβώς. Παρακολούθηση των εξόδων μπορεί να είναι μια πρόκληση. Και αν δεν το καταλάβετε σωστά, μπορεί να οδηγήσει σε μεγαλύτερα προβλήματα αργότερα. Δικαίωμα. Λοιπόν, ποια είναι η προσέγγισή σας για την αντιμετώπιση αυτών των προβλημάτων? Συνήθως τα χωρίζω σε μικρότερα κομμάτια για να τα διαχειρίζομαι πιο εύκολα. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Βοηθά να αποφύγετε το αίσθημα υπερέντασης. Μάθημα 24. Το καθήκον ενός στρατιώτη. Η συμμετοχή στο Queen's Rifles ακούγεται σαν μια μεγάλη δέσμευση. Ναι, ήταν μια μονάδα πολιτοφυλακής, και σύντομα ήταν ένας από τους στρατιώτες. Αυτό πρέπει να ήταν έντονο, ειδικά όταν εστάλει για να καταστήλει έναν σιδηρόδρομο. Πραγματικά ήταν. Οι στρατιώτες έπρεπε να πάρουν σκληρές αποφάσεις κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Μπορώ μόνο να φανταστώ την πίεση που ένιωθαν. Δικαίωμα. Έπρεπε να εξισορροπήσουν τα καθήκοντά τους με τις προσωπικές τους πεποιθήσεις. Είναι μια περίπλοκη κατάσταση, έτσι δεν είναι? Πάρα πολύ. Η ιστορία συχνά φέρνει τα άτομα σε δύσκολες θέσεις. Και αυτές οι εμπειρίες διαμορφώνουν ποιοι γίνονται αργότερα στη ζωή. Μάθημα 25. Μαγειρικές περιπέτειες. Σκέφτομαι να εξερευνήσω διαφορετικές κουζίνες. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Τι θα λέγατε να δοκιμάσετε την κινέζικη κουζίνα? Φοβερή ιδέα. Υπάρχουν τόσες πολλές γεύσεις και πιάτα για να διαλέξετε. Απολύτως. Η ποικιλία είναι εκπληκτική, από ζυμαρικά μέχρι γλυκόξινα πιάτα. Μου αρέσει το πως κάθε πιάτο αφηγείται μια ιστορία του πολιτιστικού του υπόβαθρου. Ναι, και οι τεχνικές μαγειρικής είναι επίσης συναρπαστικές. Κάνει το φαγητό έξω μια περιπέτεια από μόνο του. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ένας υπέροχος τρόπος να συνδεθείτε με διαφορετικούς πολιτισμούς. Ανυπομονώ να τα ζήσω όλα. Μάθημα 26. Πρωινές απολαύσεις. Προτιμώ τος με μαρμελάδα και ένα φλιτζάνι καφέ το πρωί. Ακούγεται νόστιμο. Έχετε πρωινές τελετουργίες? Συνήθως αφιερώνω το χρόνο μου απολαμβάνοντας το πρωινό ενώ διαβάζω ειδήσεις.
Αυτός είναι ένας ωραίος τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα. Μου αρέσει να τεντώνω με λίγο πρώτα. Το τέντομα είναι υπέροχο. Ξυπνάει το σώμα και το μυαλό σας. Ναι, δίνει θετικό τόνο για την επόμενη μέρα. Και τι γίνεται με τα αγαπημένα σας είδη πρωινού? Λατρεύω τις τηγανίτες, ειδικά με φρέσκα φρούτα. Μη. Το παν είναι να βρεις αυτό που σε κάνει να νιώθεις γεμάτος ενέργεια. Μάθημα 27. Χορεύοντας με προσοχή. Έχετε σκεφτεί ποτέ να βάλετε έναν ελέφαντα να χορέψει μέσα από ένα ναρκοπαίδιο? Αυτό ακούγεται παράλογο, αλλά παράξενα συναρπαστικό. Θα ήταν αρκετά εντυπωσιακό, αλλά σίγουρα επικίνδυνο. Ναι, θα απαιτούσε προσεκτικό σχεδιασμό και στρατηγική. Και πολλή εμπιστοσύνη στις ικανότητες του ελέφαντα. Δικαίωμα. Είναι μια μεταφορά για την πλοήγηση σε δύσκολες καταστάσεις. Ακριβώς. Μερικές φορές, πρέπει να πάρεις υπολογισμένα ρίσκα. Και βεβαιωθείτε ότι όλοι οι εμπλεκόμενοι συμφωνούν με το σχέδιο. Η συνεργασία είναι το κλειδί, ακόμη και στα πιο ασυνήθιστα σενάρια. Μάθημα 28. Πίστη και κατανόηση. Έχετε σκεφτεί ποτέ τη σχέση του προτεσταντισμού με τους τοπικούς άρχοντες? Ναι, είναι συναρπαστικό πως κάποιοι υποστήριξαν τη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία. Ακριβώς. Αντανακλά τη σύνθετη δυναμική της δύναμης και της πίστης. Και ο αντίκτυπος στις κοινότητες εκείνη την εποχή ήταν σημαντικός. Δικαίωμα. Διαμόρφωσε όχι μόνο την πολιτική αλλά και τις κοινωνικές δομές. Επιπλέον, δημιούργησε εντάσεις που επηρέασαν την ιστορία για χρόνια. Ναι, αυτές οι συγκρούσεις συχνά οδηγούσαν σε αλλαγές στη διακυβέρνηση και τις πεποιθήσεις. Είναι μια επενθύμηση του πόσο αλληλένδετες μπορεί να είναι η θρησκεία και η πολιτική. Πράγματι. Η κατανόηση αυτής της ιστορίας μας βοηθά να μάθουμε από το παρελθόν. Μάθημα 29. Ηθική στις επιχειρήσεις. Τι σχέση έχουν οι επιχειρήσεις και η ηθική μεταξύ τους? Αυτή είναι μια μεγάλη ερώτηση. Η ηθική είναι απαραίτητη για την καθοδήγηση των επιχειρηματικών πρακτικών. Ακριβώς. Συμβάλλουν στη διασφάλιση της δικαιοσύνης και της ακεραιότητας στις συναλλαγές. Χωρίς ηθική, οι επιχειρήσεις μπορεί να χάσουν την εμπιστοσύνη και την αξιοπιστία τους. Δικαίωμα. Οι πελάτες είναι πιο πιθανό να υποστηρίζουν τις ηθικές εταιρείες. Ναι, πρόκειται για τη δημιουργία ισχυρών σχέσεων μακροπρόθεσμα. Και η ηθική μπορεί επίσης να οδηγήσει στη γενοτομία και στη θετική αλλαγή. Απολύτως. Τελικά, η καλή φήμη είναι ανεκτήμητη. Είναι συναρπαστικό πόσο αλληλένδετες είναι αυτές οι έννοιες στο σημερινό κόσμο. Μάθημα 30. Η δύναμη της κατάστασης. Είναι ενδιαφέρον πως το να είσαι μέλος του Κοινοβουλίου ανοίγει τόσες πολλές πόρτες, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Κάποιος καλείται να πάει στην τηλεόραση μόνο και μόνο λόγω της κατάστασής του. Ναι, είναι σαν ένα σήμα τιμής που συνοδεύεται από τις δικές του ευθύνες. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό πως η εξουσία μπορεί να επηρεάσει την αντίληψη του κοινού. Και μπορεί επίσης να διαμορφώσει την αφήγηση γύρω από σημαντικά ζητήματα. Οριστικά. Αυτή η ορατότητα μπορεί να είναι και προνόμιο και βάρος. Δικαίωμα.
Είναι σημαντικό για τα δημόσια πρόσωπα να χρησιμοποιούν την πλατφόρμα τους με σύνεση. Ναι, έχουν τη δύναμη να εμπνέουν αλλαγή ή να ενισχύουν τα στερεότυπα. Είναι μια λεπτή ισορροπία και δεν το χειρίζονται όλοι καλά. Μάθημα 31. Υπερνίκηση της αρνητικότητας. Πώς μπορώ να ξεπεράσω την αρνητική σκέψη? Αυτή είναι μια κοινή πρόκληση. Είναι σημαντικό να αμφισβητείτε τις αρνητικές σκέψεις ενεργά. Ναι, αλλά πώς μπορώ να τα αντικαταστήσω με κάτι θετικό? Μπορείτε να ξεκινήσετε προσδιορίζοντας τι προκαλεί αυτές τις σκέψεις. Αυτό είναι λογικό. Η συνειδητοποίηση είναι το πρώτο βήμα για την αλλαγή. Ακριβώς. Στη συνέχεια, μπορείτε να εξασκηθείτε στην αντικατάστασή τους με επιβεβαιώσεις. Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Οι θετικές επιβεβαιώσεις μπορούν να αλλάξουν την νοοτροπία σας. Ναι, και το περιβάλλον με υποστηρικτικά άτομα βοηθά επίσης. Στα σίγουρα. Ένα καλό δίκτυο υποστήριξης μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά. Μάθημα 32. Ένα επιτυχημένο γεγονός. Έχετε ακούσει για το παγκόσμιο κύπελο γυναικών που διεξάγεται στη ΣΥΠΑ? Ναι. Ήταν μια ανεπιφύλακτη επιτυχία, έτσι δεν είναι? Πράγματι. Ο πρόεδρος της FIFA δήλωσε μάλιστα ότι ήταν ιστορικό. Αυτό είναι φανταστικό. Αναδεικνύει πραγματικά την ανάπτυξη του γυναικείου αθλητισμού. Απολύτως. Ο ενθουσιασμός των οπαδών ήταν απίστευτος. Ναι, είναι υπέροχο να βλέπεις τόσο ισχυρή υποστήριξη για τις γυναίκες αθλήτριες. Και δημιουργεί προηγούμενο για μελλοντικά τουρνουά. Ακριβώς. Είναι ένα βήμα μπροστά για την ισότητα στον αθλητισμό. Ελπίζω αυτή η δυναμική να συνεχιστεί για τα επόμενα χρόνια. Μάθημα 33. Κάνοντας να λειτουργήσει. Είναι μια πρόκληση το τελευταίο καιρό, αλλά βρίσκω τρόπους να το κάνω να λειτουργήσει. Αυτό ακούγεται πολλά υποσχόμενο. Ποιες στρατηγικές χρησιμοποιείτε? Έχω δώσει προτεραιότητα στις εργασίες μου και έθεσα ρεαλιστικούς στόχους. Αυτό είναι έξυπνο. Η διάλυση των πραγμάτων μπορεί να τους κάνει να αισθάνονται λιγότερο συντριπτικοί. Ναι, και προσπαθώ επίσης να διατηρήσω μια θετική νοοτροπία. Αυτό είναι τόσο σημαντικό. Τι λέτε για εσάς? Εστιάζω σε μικρές νίκες για να διατηρήσω το κίνητρό μου ψηλά. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Το να γιορτάζουμε την πρόοδο βοηθάει πολύ. Απολύτως. Το παν είναι να παραμείνετε προσαρμοστικοί και επίμονοι. Μάθημα 34. Ενίσχυση ενέργειας. Η πρωινή άσκηση ενισχύει πραγματικά τη διάθεση και το μεταβολισμό μου. Είναι τόσο αλήθεια. Με βοηθά επίσης να παραμένω συγκεντρωμένος κατά τη διάρκεια της ημέρας. Ακριβώς. Αισθάνομαι πιο παραγωγικός μετά από μια καλή προπόνηση. Ναι, δίνει θετικό τόνο για ομικρομετόνο τι υπάρχει μπροστά. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ανακουφιστείτε από το άγχος. Οριστικά. Βρίσκω τον εαυτό μου πιο ενεργητικό και έτοιμο να αντιμετωπίσω εργασίες. Και είναι ένας υγιεινός τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα. Ναι. Είναι εκπληκτικό πως η σωματική δραστηριότητα επηρεάζει την ψυχική μας υγεία. Νομίζω ότι όλοι πρέπει να ενσωματώσουν κάποια μορφή άσκησης στη ρουτίνα τους. Μάθημα 35.
μια ανατροπή καριέρας. Έχετε ακούσει για την αμφιλεγόμενη καριέρα του Ρίξαν? Ναι, υπέστη μια ανατροπή όταν αγωνίστηκε με την Αμερικανική Αθλητική Ένωση. Ήταν πολύ τολμηρή κίνηση. Σίγουρα έγινε πρωτοσέλιδο. Απολύτως. Έθεσε σημαντικά ερωτήματα σχετικά με τη δικαιοσύνη στον αθλητισμό. Και αμφισβήτησε τους κανόνες που ήταν αποδεκτοί για τόσο καιρό. Ναι, μερικές φορές η διαμάχη μπορεί να προκαλέσει την απαραίτητη αλλαγή. Ακριβώς. Είναι σημαντικό για τους αθλητές να υπερασπίζονται αυτό που πιστεύουν. Οριστικά. Οι πράξεις τους μπορούν να εμπνεύσουν και άλλους να κάνουν το ίδιο. Θαυμάζω αυτούς που ρισκάρουν για τις αρχές τους.